Γεια σας, καλώς ήρθατε στο podcast του 253ου Συστήματος Αγίου Γιάννη στη φωτιά μας. Σήμερα ο καλεσμένος μας είναι ο αρχηγός Αγέλης Στυραννός Κυπριανού. Μπορείς να μας πεις λίγα πράγματα για σένα? Ναι, είμαι 21 χρονού. Σπουδάζω στη Λευκοσία, Πανεπιστήμιο Κύπρου δάσκαλος. Άρα, έτσι, βλέπουμε για ποιο λόγο είμαι στην Αγέλη. Είμαι στον προσκοπισμό 14 χρόνια. Είμαι από τα 6 μου, 7 κάπου είχαμε. Ξεκίνησα από Αγέλη, είναι πια ομάδα, είναι πια κοινότητα και τώρα είμαι βαθμοφόρος. Τέλεια. Ποια είναι η θέση σου στο σύστημα? Είμαι αρχηγός Αγέλης. Οκ. Και μπορείς να περιγράψεις λίγο το τμήμα σου, συγγνώμη. Έχουμε 55 υλικοπούλα και έχουμε και 13 βαθμοφόρους που οι 6-7 είναι full time, έρχονται σχεδόν κάθε Σάββατο. Μαζί με εμένα, ναι. Μια χαρά. Που τα 55 σου υλικόπουλα, σίγουρα πρέπει να υπήρχε έναν το υλικόπουλο που είπε κάτι πάρα πολύ σοφό. Τι είναι το έναν το σοφό πράγμα που άκουσες στην Αγέλη? Πάντα εγώ έχω την τύχη όταν κάνουμε κάποια δράση ή διανυκτέρευση να υπάρχει χαλασμός κυρίου. Τι να υπάρχει? Χαλασμός κυρίου, τα είχα κακοκαιρία. Οκ. Και στην πρώτη τελευταία διανυκτέρευση παίζαμε παιχνίδι πόλεως και ξεκίνησε ένας ουρανός να ήταν πότομα γκρίζος, να αφήσει άτιμο, να βρέξει κτλ. Και εγώ ξεκίνησα να χώνομαι ότι πρέπει να βρω αυτοκίνητα, να τους φέρουμε μέσα στο σύστημα και έδειχνα τον πανικό μου στο τηλέφωνο γιατί μιλούσαμε με τον αρχηγό συστήματος συντήνερων ποιες είναι οι εναλλακτικές μας, τι μπορούμε να κάνουμε. Και μόλις έκλεισα το τηλέφωνο, απλά γύρισε έναν υλικόπουλο και λέει μου «Αρχηγέ, ηρέμησε, απλά σύννεφα». Το μωρό εντάξει, δεν καταλαβαίνε τι γίνεται έξω κτλ. Αλλά ήταν το ηρεμιστικό που χρειάζομαι να είχα δει απλά σύννεφα. Τελείω. Σίγουρα η ηλικία που ασχολείσαι είναι ποιες ηλικίες? 7 με 10. Με 10. Σίγουρα πάρα πολλά κρίσιμες ηλικίες, εν δημοτικών, σωστά. Ναι. Οι δραστηριότητες που κάνεις στην Αγέλη μαζί με το επιτελείο σου, πώς σχεδιάζεις με τέτοιον τρόπο για να είναι εκπαιδευτικές και διδακτικές, να φανταστώ. Πώς ακριβώς τις κάνεις για να μπορείς να προωθήσεις τις γνώσεις στα παιδιά? Πάντα στην Αγέλη έχουμε ένα στάνταρ πρόγραμμα, μια ροή συγκεκριμένη. Άρα πάντα να βάλουμε ένα παιχνίδι για να εκτονωθούν. Και μετά που κάνουμε την μετάδοση της νέας γνώσης. Συνήθως είναι να κάτσουμε λίγο όπως στο σχολείο, να τους πούμε κάποια πράγματα που για την απόψη μου κατά εμένα είναι τόσο σωστό. Προσπαθώ να το αλλάξω. Και μετά που να κάνουμε τη μετάδοση της νέας γνώσης, να προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα παιχνίδι βασισμένο πάνω σε εκείνο που εμάθασαν. Άρα, παραπάνω 10 λεπτά μια μικρή διάλεξη, να το πούμε, ένα μικρό μάθημα για π.χ. τις πρώτες βοήθειες που μας κάνουμε. Και μετά ένα παιχνίδι μέσα στον χώρο του συστήματος, έξω, μέσα, ανάλογος το πλάνο που έχουμε να κάνουμε. Και ναι. Στο σχολείο που έκαμες για να μένουν όπως στο σχολείο, τι ήταν άλλασες για να μένουν? Μπορούμε να κάνουμε τη μετάδοση της νέας γνώσης στα πράγματα που θέλουν να μάθουν πάλι μέσω παιχνιδιού. Να μην κάνουμε μόνο την εμπέδωση, την επανάληψη να πούμε μέσω από παιχνίδι. Απλά θέλει παραπάνω προετοιμασία και παραπάνω άτομα. Και λόγω του το γιο μας στο πανεπιστήμιο κάποιες φορές δεν προλαβαίνουμε. Ναι. Και είμαστε και καινούργιο επιτελείο, είναι η πρώτη μας χρονιά. Προσπαθούμε να το βελτιώσουμε. Οκ. Είσαι ένα πρώτο σου χρόνο ως αρχηγός, είπες σωστά? Ναι. Σίγουρα ασχολήσουν παγιά με την Αγέλη ή πρώτη φορά ασχολείσαι με Αγέλη? Ήμουν ένα χρόνο πριν υπαρχηγός Αγέλης. Άρα είχα και πολλά χρόνια εμπειρία στην Αγέλη. Αλλά για να είμαι ειλικρινής, το ότι σπουδάζω δάσκαλος, ο ένας χρόνος που ήμουν υπαρχηγός ήταν ο πρώτος μου χρόνος στο πανεπιστήμιο, βοήθησε με πάρα πολλά να ανταπεξέλθω στις απαιτήσεις που πρέπει να κάνει ένας υπαρχηγός ή ένας αρχηγός, τέλος πάντων. Έτσι βοήθησε με πάρα πολλά στο να μπορώ να ανταπεξέλθω στην Αγέλη και πώς να διαχειριστώ τα παιδιά που είναι σε μια συγκεκριμένη ηλικία που περνούν τα όλα πάρα πολλά αθώα και μπορεί να τους προκαλέσει πάρα πολλά τραύματα, να το πω, αν τους κάνεις κάτι με λάθος τρόπο. Τα παιδιά έχουν υπερβολική ενέργεια, έχουν έντονη ενέργεια, τέλος πάντων. Πώς ως επιτελείο να αντιμετωπίζετε τούτο το πράγμα με την ενέργεια, τούτο το υπερβολικό? Ό,τι και να κάνουμε πάντα να έχουν ενέργεια non-stop. Που το πρωί ως τη νύχτα μόνο παιχνίδια να τους κάνουμε και ζωηρά παιχνίδια, δεν θα κουραστούμε ποτέ. Άρα η λύση να παιχνίδι ή κάτι άλλο δεν θα αλλάξει κάτι, πάντα να έχουν ενέργεια. Απλά το μόνο που μπορούμε να αλλάξουμε είναι το να έχουμε μια σωστή συμπεριφορά με την ενέργεια
που να Που έχουν. προβάλλουν, τέλος πάντων. Γιατί εντάξει, σίγουρα έχει και παιδιά που έχουν και δέπει, ενώ και να έχει με καμία δυνατότητα να τους σταματήσει η ενέργεια. Okay. Απλά το μόνο που πρέπει να λέξουμε εμείς ως βαθμοφόροι όταν ξεκινούν να παρεκτρέπονται και ξεκινούν να γίνονται θεωρητικά βίαιοι, να το πούμε προς τα άλλα λυκόπουλα. Π.χ. εντάξει, μωρά, σίγουρα να τσακωθούν ένας με τον άλλο, να χάσει ένας κάποιος στο παιχνίδι, αν υπάρχει κάποια αδικία. Ναι. Σίγουρα να ξεκινήσουν να κουντήσει π.χ. ο ένας στον άλλον, ή στο παιχνίδι πας στην ενέργεια τους να κουντήσει ένας στον άλλον. Εμείς πρέπει να είμαστε για μένα να προσέξουμε, να τους δείξουμε ότι καταλαβαίνουμε ότι θέλετε να παίξετε, καταλαβαίνουμε ότι ήταν μες στην ένταση της στιγμής, αλλά δεν πρέπει να κάνουμε το πράγμα. Υπάρχει μια ευγενής άμυλα που πρέπει να σεβόμαστε τον αντίπαλο κτλ. Και έτσι ελέγχουμε την κατάσταση, ενώ ότι υπάρχει μια συμπεριφορά που παρεκτρέπονται συνέχεια. Οκ. Κάνουμε τη συγκέντρωση σχεδόν κάθε Σάββατο, σωστά? Ναι. Μία τέλεια συγκέντρωση για σένα. Πώς θα την περιγράφεις, πώς είναι τέλος πάντων μια τέλεια συγκέντρωση? Δεν είναι ανάλογα με το άτομο που μπορεί να ρωτήσεις. Άρα στο επιτελείο μπορεί να σου πούν το ιδανικό Σάββατο, η ιδανική συγκέντρωση είναι η φορά που θα μιλούν. Που θα μιλούν όλη την ώρα. Για μένα η ιδανική συγκέντρωση είναι εκείνο που να έρθουν και να περάσουν καλά όπως πάντα, να έρθουν με χαμόγελο και να φύγουν με χαμόγελο. Να παίξουν το παιχνίδι τους, να μάθουν κάτι καινούριο και γενικά να τους δω να κοινωνικοποιούνται. Τούτο είναι το ιδανικό Σάββατο για μένα και γενικά το κάθε Σάββατο να μαθαίνουν κάτι καινούριο που να τους βοηθήσει όταν βγουν έξω στην κοινωνία ή όταν προχωρήσουν στα πιο μετέπειτα στάδια της ζωής τους, γυμνάσιο, λύκειο, πανεπιστήμιο, πηγιά. Να ξέρω ότι χρησιμοποίησαν τα. Όμορφο. Πριν είπες μας ότι είσαι 14 χρόνια στο σύστημα μας. Πέρασες και από αγέλη, και από ομάδα, και από κοινότητα, και από βαθμοφόρος. Σίγουρα πρέπει να έχεις έναν αγαπημένο παιχνίδι ή τουλάχιστον 2-3. Το all-time favorite σου, ποιον είναι? Όταν ήμουν ηλικόπουλο, το αγαπημένο μου παιχνίδι ήταν το ρολόι. Ήταν ένα παιχνίδι που απλά είμαστε σε κύκλο. Υπήρχε ένας βαθμοχώρος μες στη μέση του κύκλου και είχε σε ένα σακούλι μια μπάλα δεμένη με σχοινή. Και απλά γύριζε γύρω. Περιστρέφει τον κύριο με τον εαυτόν του, αφήνει το σχοινί να μεγαλώνει. Ναι. Και εμείς έπρεπε να πιούμε πάνω από την μπάλα να μην μας χτυπήσει. Και απλά ήταν πολλά χαζό παιχνίδι για μένα, αλλά άρεσκε μου. Ήταν απλά η ένταση της στιγμής, ότι γελούσαμε όλοι. Ήταν πιο ομαδικό νομίζω και το παιχνίδι, παρόλο που φαίνεται πολλά ατομικό. Για μένα φαίνεται ότι ήταν ομαδικό. Από ό,τι βλέπω, όσες φορές είδα το παίζετε, τα μέσα συγκεντρώσει αρέσκει πάρα πολλά στα λυκόπουλα το παιχνίδι. Είναι από τα δημοφιλής παιχνίδια που έχουμε στην Αγέλη, είναι από τα αγαπημένα μας. Μια χαρά. Αν μπορείς να περιγράψεις τη μικροσκοπική σου ζωή σε 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές οι 3 λέξεις? Να πω μετά κλισέ, αλλά όντως τα κλισέ είναι ένα που εκφράζουν την προσωπική μου ζωή. Η οικογένεια σίγουρα, γιατί ξεκίνησα από την Αγέλη, τώρα είμαι βαθμοφόρος. Σκέφτομαι ότι μέσα στην πορεία είχα και άτομα που μεγαλώσαμε μαζί. Είναι μια οικογένεια που τα συσταθήκαμε σε πάρα πολλά πράγματα της ζωής μου, γιατί είναι μόνο το Σάββατο. Γιατί κατά που μεγαλώσαμε και ήμασταν στο Λύκειο ή στο Πανεπιστήμιο, βλέπομαστε και εκτός τις ώρες του προσκοπικού. Και κάναμε έναν δεσμό που πολλά σπάνια βλέπεις το εκτός οικογένειας, της βιολογικής οικογένειας. Άλλη λέξη είναι η περιπέτεια. Τόσα χρόνια, 14 χρόνια, έκανα το γύρο της Κύπρου και πήγα και κάποια ταξίδια στο εξωτερικό μαζί με το προσκοπικό. Ήταν μια περιπέτεια του όλο το πράγμα. Αναμνήσεις συνέχεια, καινούργιοι τόποι, τοπία, φύση κτλ. Και η τρίτη λέξη, εθελοντισμός νομίζω. Αν πρέπει να διαλέξω την τρίτη λέξη. Γιατί πιστεύω ότι πλέον κάποιες φορές η καλοσύνη χάθηκε από τη σύγχρονη κοινωνία και η ανιδιοτέλεια. Και νιώθω ότι μέσω του προσκοπισμού, εμένα ως Τηλιανός, βοήθησε με να μην περιμένω κάτι από κάποιον για να κάνω κάτι ως αντάλλαγμα. Βοηθώ κάποιον με την καρδιά μου, χωρίς κάποιον αντάλλαγμα, και περιμένω να είναι καλά ο ίδιος ο άνθρωπος και να ανταποδώσει την πράξη σε κάποιον άλλον, ανάγκη σε μένα. Να συνεχιστεί το κάρμα, να το πούμε. Σίγουρα χρειαζόμαστε τη συνοχή σε όλον τον κόσμο. Προωθούμε πάρα πολλά καλά ως προσκόποι. Μακάρι όμως οι προσπάθειες μας να συνεχιστούν. Γιατί έπρεπε να μείνεις βαθμοφόρος? Νόσο τελείωσες στην κοινότητα, τι ήταν κοινό που σε κράτησε να θέλεις να γίνεις βαθμοφόρος?
Η αλήθεια είναι ότι γιατί μεγάλωσα στον προσκοπισμό, ήμουν που τα 6 μου, 7 ωριακά. Για μένα ήταν πάρα πολλά λογικό το να συνεχίσω βαθμόφορος. Ήταν ένα χόμπι πλέον για μένα. Είναι ένα πράγμα στη ζωή μου που ήταν απόσπαστο κομμάτι. Θεωρώ ότι κάθε Σάββατο μπαίνω προσκοπικό. Αν μου πεις ότι θα σταματήσω, αν μου έλεγε ότι είσαι 18 θα σταματήσεις, ήταν πάθαινα κατάθλιψη. Γιατί ξέρω ότι η δική μου αρχηγοί, όταν ήμουν εγώ Λυκοπούλων πρόσκοπος και ανιχνευτής, ήταν ως πρότυπα. Και ξέρω ότι βοηθήσαμε να χτίσω ένα χαρακτήρα, το χαρακτήρα που έχω τώρα. Ήθελα να κάνω αυτό το πράγμα και εγώ για τις επόμενες γενιές, για τα επόμενα Λυκόπουλα προσκόπους, ανιχνευτές ανάλογα σε ποιο τμήμα θα έμπαινα. Και ξέρω ότι ήταν να βοηθούσα τα μέλη μας να γίνουν οι καλύτεροι πολίτες της κοινωνίας που όλοι περιμένουμε. Okay. Αν μπορούσες να μεταφέρεις έναν σημαντικό ηθικό δίδαγμα, η αξία στα Λυκόπουλα και να το πιάσω είναι 100%. Και η αξία γίνεται η δική τους αξία. Και αν αξία ήταν να διάλεγες ή δίδαγμα, οτιδήποτε. Την αποδοχή της διαφορετικότητας, γιατί εν τέλει όλοι είμαστε διαφορετικοί. Και το βλέπω το ότι πετυχαίνω το στην Αγέλη μου, ότι καταλαβαίνω ότι είμαστε αγόρια κορίτσια, είμαστε διαφορετικοί. Είμαι Κυπρέος, είμαι Έλληνας, είμαι Άγγλος. Είμαι πιο λευκός, είμαι πιο μαύρος, έχω διαφορετικό skin color. Και το βοηθά στον προσκοπισμό. Ο προσκοπισμός βοηθά σε αυτό το πράγμα, γιατί καταλαβαίνεις ότι ένα κίνημα που έχει εκατομμύρια μέλη ανά το παγκόσμιο, καταλαβαίνεις ότι ένα πράγμα που έχουμε κοινωνούν το lifestyle, το hobby, να το πούμε, που κάνει μας να ενωνόμαστε χωρίς να περιμένουμε να βρούμε τη διαφορετικότητα για να χωριστούμε, αλλά για να ενωθούμε, να το πω. Δεν ξέρω να το εξηγήσω ακριβώς. Βασικά είμαστε διαφορετικοί, αλλά ήδη at the same time. Ναι. Και αποδέχεσαι το ότι π.χ. εγώ είμαι χριστιανός, είσαι μουσουλμάνος, είμαστε στο ίδιο σώμα και είναι οκ. Μπορούμε να κάνουμε τα ίδια πράγματα και με την ίδια χαρά και να συνεργαστούμε. Για μένα το είναι το πιο σημαντικό που θέλω να διδάξω στα Λυκόπουλα. Τέλειο. Νομίζω είναι ένα από τα πιο σημαντικά και τα πιο όμορφα πράγματα που μπορούσες να μεταφέρεις στα Λυκόπουλα. Και νομίζω είμαστε όλοι πάρα πολλά happy που προσπαθείς να κάνεις τούτο. Ειδικά εμείς της ομάδας έρχονται παρακάτω, μετά πάσουν παρακάτω. Και ναι, έρχονται προετοιμασμένοι. Εσύ που τη στιγμή που έζησες ως Λυκόπουλο, ας πούμε εγώ προσωπικά δεν έκανα Αγέλη, δεν έκανα Λυκόπουλο, ήρθα μόνο μιας ομάδα. Δεν μπορώ να δώσω ένα παράδειγμα για να πω, ξέρεις, έτσι που ήταν τα Λυκόπουλα τότε διαφορετικά με τώρα. Εσύ που έζησες τα Λυκόπουλα τότε και τώρα βλέπεις διαφορές ή έμεινε κάτι το ίδιο και αρέσκει σου? Έμειναν πράγματα τα ίδια, αλλά υπάρχουν πιο πολλές διαφορές από τη δική μου γενιά ενός Λυκόπουλων που την τωρινή γενιά Λυκόπουλων και έχει να κάνει με τα πράγματα που βιώνουν στην καθημερινότητα τους. Εγώ όταν ήμουν 6-7 χρονών, δεν είχα ούτε τηλέφωνο, το ίντερνετ μόλις εξήγησε να μπαίνεις στα σπίτια μας. Δεν ήμουν τόσο επικεντρωμένος στην τεχνολογία και ήμουν πιο έξω στη γειτονιά να παίξω με τους γειτονές μου. Τα Λυκόπουλα θα με έρχονται παραπάνω, φέρνουν τους παραπάνω οι γονείς για να τους κάνουν να ξεκολλήσουν από την τεχνολογία. Εμένα έφεραμε γιατί ήρθαν οι φίλοι μου και ήταν κάτι που ήταν το κοινωνικό event της γειτονιάς μου, ξέρω εγώ. Που είναι κατανοητό η αλήθεια. Ναι, είναι κατανοητό και γι' αυτό που βλέπω διαφορετικότητα στα Λυκόπουλα και δεν μπορώ να τα κρίνω ούτε να πω ότι έχαλασε η Αγέλη ή έγινε καλύτερη. Είναι ανάλογα με τις αξίες που υπάρχουν και τρόπο ζωής που υπάρχει στην κοινωνία αυτή τη στιγμή. Ναι, σίγουρα. Δεν μπορείς να το επιβάλλεις, ας πούμε, να μένει μπας στα κινητά. Είναι πάρτε ζωή τους αναγκαστικά. Απλά λίγο πιο δύσκολο, γιατί είναι τόσο επικεντρωμένοι στην τεχνολογία που ξέρω εγώ ότι στην κατασκήνωση που 7 μέρες δεν θα έχουν τεχνολογία στα χέρια τους, ότι να φημιάσουν, ότι να θέλουν να πουλήσουν στο TikTok, να παίξουν λίγο PlayStation, αλλά είναι τα πράγματα που προσπαθούμε να προωθήσουμε, ότι είναι καλή και η τεχνολογία, αλλά κάποιες φορές πρέπει να κάνουμε μια αποτοξίνωση από την τεχνολογία. Ναι. Ας πούμε, εγώ χαίρομαι που είμαι στο κινητό μου μια εβδομάδα στην κατασκήνωση, νιώθω τέλεια. Πρέπει να το μεταφέρουμε και στα Λυκόπουλα. Θα το προσπαθήσω. Ο ιδρυτής μας, ο Baden Powell, έχει το πιο γνωστό ρητό που το ξέρουμε όλοι οι προσκόποι σε όλον τον κόσμο, που στην ουσία λέει να αφήσουμε τον κόσμο καλύτερα από ό,τι τον ήβραμε. Εσύ, ως Τηλιανός, πώς πιστεύεις ότι αφήσεις τον κόσμο καλύτερα από ό,τι τον ήβρες? Πιστεύω ότι έφυγα τον καλύτερα με το ότι ο προσκοπισμός έμαθε με να σέβομαι τους πάντες και να κάνουν τις καλές πράξεις. Ότι, ναι, καλές πράξεις, ότι να βοηθήσω
π.χ. που πουλούσαμε λαχιά από μου Λυκόπουλο Ναι. πρόσκοπος, ότι δεν τα έκανα για πουλώ λαχιά, μπράβο. Για τα λεφτά, έκαμες το επειδή... Έκανα το γιατί σκέφτομαι ότι υπάρχουν άτομα που δεν έχουν την ίδια τύχη με εμένα. Ακριβώς. Και να κάνω μια καλή πράξη, να βοηθήσω οικονομικά, να προσπαθήσω να μαζέψω λεφτά για να βοηθήσω κάποιον σε περιόδους που είναι καλές και γιορτές, να πρέπει να έχει κάτι στο σπίτι του, τώρα, φαΐ κτλ. Ναι. Και ότι μέσω του πράγματος βοηθούμε και τις καινούργιες γενιές να μεταβιβάσουμε, βοηθούμε εμείς ως προσκόποι να μεταβιβάσουμε τις ίδιες αξίες που έχουμε εμείς στις επόμενες γενιές για να διατηρηθεί Τόσο ο κύκλος τέλος πάντων, ναι. Εν βήμα-βήμα, αν είμαι εγώ καλή μαζί σου, να πάει εσύ να είσαι καλός σε κάποιον άλλο. Ναι. Και πάει λέγοντας και έτσι δημιουργείται η καλοσύνη στον κόσμο. Ελπίζω να συνεχιστεί. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι ως καλεσμένος εδώ στο podcast μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.